Σχετικά με την ονομασία των Κωτιώρων, ο Παπαμιχαλόπουλος στο έργο του «Περιήγησης εις των Πόντων» μας παρουσιάζει μέσω ενός αγνώστου Γερμανού φιλόλογου την ετυμολογία της λέξης Κωτίωρα, που σχηματίζεται από τις λέξεις κώτης και ώρα, δηλαδή το οχύρωμα του Κώτιος. Στο συλλογισμό του, ο Γερμανός φιλόλογος προσπάθησε να συνδέσει την ονομασία με τον βασιλιά της Παφλαγωνίας Κώτη. Όμως το γεγονός ότι τα Κωτίωρα προϋπήρχαν της περίοδου που εκείνος έζησε μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η ερμηνεία αυτή μάλλον είναι ελλειπής. Ο συγγραφέας, ωστόσο, στο ίδιο πόνημα δέχεται τη λογική της εκδοχής αυτής και υποστηρίζει ότι κατά πάσα πιθανότητα υπήρχαν προγενέστερα πέριξ των Κωτιώρων βασιλείς με το ίδιο όνομα. Κατά τα άλλα, για τα Κωτίωρα επικράτησαν και άλλες ονομασίες, όπως Κωτίωρος, Κήτορος, Κιτέωρον και Κιτίωρον από τα μέσα του 15ου αιώνα, όταν οι Τούρκοι χρησιμοποίησαν στρατηγικά τα Κωτίωρα στο σχέδιό τους για την κατάληψη της Τραπεζούντας, συγκεντρώνοντας εκεί πολεμοφόδια. Η πόλη μετονομάστηκε και καθιερώθηκε με το όνομα Ορντού, που στην τουρκική γλώσσα σημαίνει στρατόπεδο. Επίσης, δυτικότερα της πόλης υπήρχε το τοπονύμιο Τάπιας ή Τάπια, που σημαίνει οχυρό. Από τις ονομασίες αυτές και από τη σημασία τους, καθώς και από την ίδια την παλιά ονομασία, συνάγεται το συμπέρασμα ότι πράγματι στην περιοχή υπήρχαν οχυρώματα ή φρούρια για πολεμικές επιχειρήσεις.